κοινωνική ευθύνη, προσφορά και συλλογικότητα, το μήνυμα των Χριστουγέννων. Ευχή όλων το 2013 να είναι έτος αλληλεγγύης. Ένας χρόνος όλοι μαζί μπορούμε. Πάνδημη στήριξη των πολιτών στη δράση του ΣΚΑΙ για τις ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, συγκινητικός ο απολογισμός αγάπης. Ρεβεγιόν στα Ερτζιανά έκαναν οι πολιτικοί αρχηγοί, έστειλαν μηνύματα ελπίδας και αισιοδοξίας για το μέλλον της χώρας και των πολιτών. Πώς υποδέχτηκε ο πλανήτης τη γέννηση του Θεανθρώπου, εντυπωσιακές εικόνες από τη μεγαλύτερη γιορτή της Χριστιανοσύνης. Τροχάνες στο Μαξίμου, διευρυμένη διπουργική την Πέμπτη, ποιες είναι οι τελευταίες εκκρεμότητες του 2012. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και χρόνια σας πολλά. Βλέπετε τα νέα του ΣΚΑΙ στις 9. Χριστούγεννα σήμερα και με τη μεγάλη γιορτή της Χριστιανοσύνης συμπληρώνεται ένας χρόνος από τη στιγμή που ο ΣΚΑΙ με τις πρωτοβουλίες και τις κοινωνικές του δράσεις οργάνωσε και ενίσχυσε ένα πρωτόγνωρο κύμα προσφοράς και αλληλεγγύης. Το όλοι μαζί μπορούμε. Το όλοι μαζί μπορούμε για την υγεία των παιδιών που δεν είχαν πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας, τη στήριξη των οικονομικά αδύναμων συμπολιτών μας, τη συγκέντρωση φαρμάκων, τα παιχνίδια για τα Χριστούγεννα, ακόμη και τις δράσεις για το περιβάλλον. Δεν υπήρξε σημείο της Ελλάδας που να οργανώθηκε κάποια από τις δράσεις και να μην ανταποκρίθηκε πλήθος κόσμου που ήθελε να βοηθήσει. Η οικονομική κρίση ανέδειξε μια κοινωνία της προσφοράς που είχε εκλείψει και ταυτόχρονα τον καταλυτικό ρόλο που μπορεί να διαδραματίσει σε αυτές τις συνθήκες ένα μέσο ενημέρωσης. Ένας χρόνος αλληλεγγύης, ένας χρόνος προσφοράς, ένας χρόνος συλλογικότητας, ένας χρόνος όλοι μαζί μπορούμε. Δευτέρα 19 Δεκεμβρίου του 2011, η ομπρέλα του ΣΚΑΙ όλοι μαζί ανοίγει, με σκοπό την ενίσχυση των συσιτίων της Εκκλησίας. Αρχιεπισκοπή Αθηνών, Μητροπόλης της Ελλάδας, ένοπλες δυνάμεις και καταστήματα σούπερ μάρκετ σε όλη τη χώρα αγκαλιάζουν την προσπάθεια που μέσα σε λίγες ημέρες εξαπλώθηκε σε κάθε γωνιά της χώρας. Αποτέλεσμα, 1.540.000 κιλά τρόφιμα σε μόλις ένα χρόνο. Δεν πρέπει να αφήσουμε εν γνώση μας έναν άνθρωπο που πεινάει να τον αφήσουμε χωρίς φαγητό. Αυτό μπορούμε και θα προσπαθήσουμε ακόμη περισσότερο. 250.000 συνανθρωποί μας βρίσκουν καθημερινά ένα πιάτο φαγητό στα συσίτια της Εκκλησίας και η μεγάλη κοινωνική ανταπόκριση του κόσμου κτίζει με σταθερά βήματα 4 κοινωνικά παντοπολία της Ιεράς Αρχιεπισκοπής σε Ταύρο Μοσχάτο, Καλυθέα, Δάφνη Ημιτό και Ζωγράφου. Ας βοηθήσουμε στην προσπάθεια του ΣΚΑΙ. Ας αφήσουμε τη δική μας σακουλίτσα με τα τρόφιμα στο καλάθι του σούπερ μάρκετ. Να σταθούμε δυνατοί σαν κοινωνία και σαν άνθρωποι. Να σταθούμε δίπλα σε όσους δοκιμάζονται. Σε κάθε σούπερ μάρκετ αφήνουμε τη συνεισφορά μας σε τρόφιμα. Καθώς προχωρούσε ο χειμώνας, τα μηνύματα που έφταναν στο σταθμό από όλη την Ελλάδα αποδείκνυαν ότι υπάρχει ανάγκη για ζεστά ρούχα, κουβέρτες και κλινοσκεπάσματα. Αμέσως, σε συνεργασία με την Εκκλησία και τους συνεργαζόμενους σταθμούς μας στην επαρχία, μαζέψαμε 600 τόνους ρούχων και κλινοσκεπασμάτων, τα οποία δόθηκαν στους συνανθρώπους μας που πραγματικά τα χρειάζονταν. Συμμετέχω στην προσπάθεια του ΣΚΑΙ και του Όλοι Μαζί Μπορούμε. Ο κάθε ένας άνθρωπος μόνος του μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Μαζί, πολύ περισσότερα. Στις αρχές του καλοκαιριού, με την κρίση να βαθαίνει και την ανεργία να αυξάνει, υπήρξε η ανάγκη κάλυψης των ανασφάλιστων συμπολιτών μας σε Αθήνα και περιφέρεια. Σε συνεργασία με το Ιατρείο της Κοινωνικής Αποστολής, το οποίο συστάθηκε από τον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών και τον Φιλανθρωπικό Οργανισμό Αποστολή της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών και το Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο Ελληνικού, αρχίσαμε να μαζεύουμε φάρμακα και υγειονομικό υλικό με σκοπό τον εφοδιασμό των δύο ιατρείων. Παράλληλα, προχωρούσαν και οι δράσεις στην περιφέρεια, εφοδιάζοντας τα κατατόπους κοινωνικά ιατρεία ή φαρμακεία. Μέχρι τώρα έχουν συγκεντρωθεί περισσότερα από 233.600 ωφέλιμα φάρμακα και ιατρικό υλικό. Και από τα κοινωνικά ιατρεία σε μεγάλα νοσοκομιακά ιδρύματα της χώρας. Με ευθύνη του καθηγητή ογκολογίας κ. Κωνσταντίνου Συρίγου, συγκροτήθηκε στο Ογκολογικό Νοσοκομείο Σωτηρία
μια μονάδα παροχής πλήρους θεραπείας για ανασφάλιση στους συμπολίτες μας που πάσχουν από καρκίνο. Όχι μόνο όλο το προσωπικό της μονάδας έχει αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, γιατροί, νοσηλευτές, γραμματείς, αλλά και έξω από τη μονάδα είχαμε πάρα πολύ μεγάλη υποστήριξη. Παράλληλα συνεχίζονται και οι εμβολιασμοί και η παροχή ιατρικών υπηρεσιών σε συνεργασία με τη Vodafone και τους γιατρούς του κόσμου. Μέχρι σήμερα έχουν εξεταστεί 1188 παιδιά, από τα οποία 800 παιδιά εξετάστηκαν από οδοντίατρο, 987 επισκέφθηκαν παιδίατρο, 451 εμβολιάστηκαν, ενώ χρησιμοποιήθηκαν 650 εμβόλια. Όλοι μαζί σκεφτόμαστε όσους δοκιμάζονται. Συμμετέχω κι εγώ όπως μπορώ. Η δράση Όλοι μαζί επεκτάθηκε και στο χώρο της εκπαίδευσης. Με την αρχή της σχολικής χρονιάς, σε συνεργασία με την Ομοσπονδία Εκπαιδευτικών Φροντιστών Ελλάδας, προσφέραμε 353 υποτροφίες σε μαθητές πρώτη ηλικίου, των οποίων οι γονείς ήταν άνεργοι. Αυτή η προσπάθεια του Sky, Όλοι μαζί μπορούμε, είναι νομίζω το μήνυμα το μοναδικό, το πιο αγνό μήνυμα που μπορεί να στείλει άνθρωπο σε άνθρωπο. Θέλουμε να δούμε την Πεδέλη πράσινη. Όλοι μαζί μπορούμε και στο περιβάλλον. Καθαρισμοί, αναδασώσεις, ανακύκλωση, δεντροφύτευση, ποτίσματα. Και ο απολογισμός, 640.250 νέα φυτά. Όλοι μαζί για το παιδί. Λίγο πριν τις γιορτές ενωθήκαμε όλοι μαζί για το παιδί. Αποτέλεσμα της δράσης του Sky που πραγματοποιήθηκε με τη βοήθεια της Εθνικής. Σε διάρκεια 4 εβδομάδων σε 25 δράσεις σε όλη την Ελλάδα συγκεντρώθηκαν 4.500 κούτες που αντιστοιχούν σε περισσότερα από 75.000 παιχνίδια. Ένας χρόνος όλοι μαζί μπορούμε. 1.540.000 κιλά τροφίμων, 600 τόνοι ρούχων, 233.600 ωφέλιμα φάρμακα, 353 υποτροφίες και συνεχίζουμε. Όλοι μαζί. Χέρι-χέρι. Ο άνθρωπος για τον άνθρωπο. Μαζί μπορούμε. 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 Στη δύσκολη συγκυρία που βρίσκεται η χώρα και οι άνθρωποι αναφέρθηκαν στα μηνύματά τους, οι προκαθήμενοι της Ορθοδοξίας, να συνδεθούμε με τον πρόδρομο Παπαϊλιόπουλο, έκαναν λόγο ακριβώς για αυτή την ανάγκη να υπάρχει ενότητα και αλληλεγγύη, πρόδρομο. Βεβαίως, Σπύρο, και κυρίως ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος από το Φανάρι μίλησε για την οικονομική κρίση, την πλεονεξία, την φτώχεια και την ανάγκη στήριξης των αναξιοπαθούντων. Μιλώντας για την απόφαση του Πατριαρχείου να κηρύξει το 2013 ως έτος πανανθρώπινης αλληλεγγύης, ο Οικουμενικός Πατριάρχης εκφράζει την αλληλεγγύη, Σπύρο, να ευαισθητοποιηθεί μεγάλο μέρος της ανθρωπότητας για το πρόβλημα της εκτεταμένης φτώχειας. Λέει χαρακτηριστικά στο μήνυμά του ο Οικουμενικός Πατριάρχης ότι η αγάπη και η ειρήνη είναι γνωρίσματα των μαθητών και αποστόλων του Κυρίου και παντός χριστιανού. Όθεν προτρεπόμεθα εαυτούς και αλλήλους, όπως κατά το έτος τούτο της πανανθρώπινης αλληλεγγύης καταβάλλομεν ως άτομα και ως λαοί, συνειδητάς προσπαθίας δια την άμβληση των απανθρώπων συνεπειών, των μεγάλων ανισοτήτων και για την αναγνώριση υποπάντων του δικαιώματος των ασθενέστερων προς απόλαυση των απαραίτητων δια την ζωή του ανθρώπου αγαθών, Σπύρο. Να δούμε τώρα και το μήνυμα του Αρχιεπισκόπου, γιατί εκτός από μήνυμα αγάπης, ανοίγει και ένα άλλο ζήτημα, το ζήτημα της αξιοποίησης της εκκλησιαστικής γης, ο κύριος Ιερώνυμος. Βεβαίως, Σπύρο, ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, ο κύριος Ιερώνυμος, ουσιαστικά μιλάει για την ανακούφιση των αδυνάμων, βλέποντας βέβαια τις στρατιές των ανέργων και την κρίση που περνάει η χώρα μας. Τονίζει για την επίγκουσα ανάγκη να συνεχίσουμε να δείχνουμε αλληλεγγύη και εθελοντική προσφορά, λέει, προς τους πολίτες. Να δούμε το μήνυμα όπως διαβάστηκε σήμερα στους ναούς όλης της χώρας και όπως θα το δούμε εδώ στα πλάνα μας από τον Ιερό Ναό του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτου. Ο λαός μας γνωρίζει να επιβιώνει σε δύσκολους καιρούς και έχει την ικανότητα να αξιοποιεί τις δυνατότητές του και τον πλούτο που κρύβουν η ευλογημένη μας γη και θάλασσα. Γνωρίζει να συνθέτει και να γονιμοποιεί αποτελεσματικά τον κόπο των εργαζομένων, τη σοφία των λογίων και τη γνώση των ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και ερευνητικών κέντρων με τρόπο εναρμόνιο και καρποφόρο. Αρκεί να υποστηριχτεί στον αγώνα του και να έχει όραμα και ελπίδα. Και αυτό το γνωρίζει καλά η Εκκλησία μας. Γι' αυτό στήριξε και θα στηρίξει πνευματικά και έμπρακτα την προσπάθεια του λαού μας για μια νέα αρχή, για να σταθεί αρρωγός όπου μπορεί να ενισχύσει τον λαό μας. Είναι καιρός να αρθούν τα εμπόδια, ώστε αυτή η λίγη περιουσία που απέμεινε στην Εκκλησία
να της επιτραπεί να την αξιοποιήσει προς όφελος του λαού μας. Και όποιος επιθυμεί να εργαστεί στην ελληνική γη, συμβάλλοντας στη διατροφική επάρκεια της χώρας και στην ανάπτυξη σύγχρονων εξαγώγημων προϊόντων καλλιέργειας και βοσκής, ας γνωρίζει ότι όση λίγη γη ανήκει ακόμα στην Εκκλησία, θα είναι στη διάθεσή του. Χριστός γεννάται και το νόημα των Χριστουγέννων μας δίνει το δικαίωμα να παρακαλέσουμε το ελληνικό κράτος να σκύψει πάνω από τους συνανθρώπους μας και σε αυτές τις δύσκολες ώρες που διέρχεται ο τόπος να αφήσουμε πίσω πολιτικές επιλογές που στηρίζουν τους λίγους σε βάρος των πολλών. Μας δίνει επίσης το δικαίωμα να καλέσουμε όσους διαθέτουν πλούτο να τον θέσουν στην υπηρεσία των συνανθρώπων μας. Χρειάζεται επειγόντως να δείξουμε όλη αλληλεγγύη, ανθρωπιά, αγάπη και ευαισθησία και είναι ζωτικής σημασίας να στηριχτούν με κάθε τρόπο η περίθαλψη, η μόρφωση και η επιβίωση των Ελλήνων. Μήνυμα παρηγορίας και αγάπης με πολλούς αποδέκτες όμως και το κράτος. Σημείωσα, λέει ο Αρχιεπίσκοπος, να έρθουν επιτέλους τα εμπόδια για να κάποιοι άνθρωποι που έχουν ανάγκη να εργαστούν στην εκκλησιαστική γη. Μιλάει για την εκκλησιαστική γη, Σπύρο. Ασφαλώς ουσιαστικά αναφέρεται στην αλληλεγγύη που πρέπει να υπάρχει. Ένα άλλο μήνυμα είναι προς την πολιτεία, προς τους πολιτικούς μας να ασκούν πολιτική για τους πολλούς και όχι για τους λίγους. Και φυσικά τονίζει ότι όσοι έχουν αρκετό πλούτο θα πρέπει να τον διαθέσουν με κάποιον τρόπο και στους συνανθρώπους μας που υποφέρουν. Τώρα, ειδικότερα για το θέμα της εκκλησιαστικής γης, υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες. Δηλαδή, ποιοι θα μπορούν να απευθυνθούν και πού, προκειμένου άνθρωποι άνεργοι, οι οποίοι βρίσκονται σε μια οικονομική ανέχεια, να εκμεταλλευτούν αυτή την ευκαιρία. Σπύρο, δεν υπάρχουν σαφείς πληροφορίες αυτή τη στιγμή. Από ό,τι έχουμε μάθει πάντως, έως αυτή την ώρα ουσιαστικά η Εκκλησία, ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος, κάνει ένα άνοιγμα στην πολιτεία. Την θέτει, αν θέλεις, πρώτων ευθυνών της, να έρθουν τα νομικά εμπόδια ώστε να μπορεί η εκκλησιαστική γη να δίνεται σε πολίτες που την έχουν ανάγκη να την εκμεταλλεύονται για να μπορούν να επιβιώσουν. Πρέπει δε να σου πω ότι πριν από τρεις μέρες είχαμε τη συνάντηση του Αρχιεπισκόπου με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Σαμαρά. Ενδέχεται να συζητήθηκε το θέμα αυτό, ωστόσο από αυτή τη συνάντηση δεν δόθηκε από καμία πλευρά κάποια πληροφορία, δεν είδε το φως της δημοσιότητας. Είναι ένα θέμα που σίγουρα θα το δούμε και θα μας απασχολήσει τις επόμενες ημέρες. Σωστά. Σε ευχαριστούμε πολύ, Πρόδρομε. Και τώρα να συνδεθούμε με το Σωτήρη Μπολάκη. Καθώς την ίδια στιγμή, Σωτήρη, όπως είδαμε και μέσα από τις δράσεις του Sky προηγουμένως, αρχίζει να αποκτά απίστευτη δύναμη και δυναμική η κοινωνία της προσφοράς. Μια κοινωνία που είχε εκλείψει τα καλά χρόνια της ευημερίας, με βασικό αρρωγό τον άνθρωπο της διπλανής πόρτας. Τον άνθρωπο που μπορεί και εκείνος να τα βγάζει δύσκολα πέρα, αλλά δεν μπορεί να εγκαταλείψει το συμπολίτη του, το γείτονά του. Ναι, Σπύρο, έτσι είναι και χρόνια πολλά κιόλας. Στην Ελλάδα της κρίσης και της φτώχειας ανθίζει η ανθρωπιά για αλληλεγγύη. Πάρα πολλοί άνθρωποι, ενεργοί και ευαισθητοποιημένοι πολίτες, δημιουργούν δίκτυα κοινωνικής προστασίας και μέσα από αυτή την προσπάθεια αναγεννώνται και κάποιες σταθερές αξίες του ελληνισμού που τον κράτησαν ζωντανό σε πολλές δύσκολες στιγμές της ιστορίας του. Αρχίζοντας μάλιστα από τον ελληνισμό του εξωτερικού, να δώσουμε μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα. Η ελληνοαμερικανική οργάνωση ΑΧΕΠΑ έχει συγκεντρώσει περισσότερα από 150.000 δολάρια για την αντιμετώπιση της φτώχειας στη χώρα μας, με την Ομογένεια να προσφέρει και επιπλέον 20.000 δολάρια στην οργάνωση Αποστολή της Εκκλησίας της Ελλάδος για τα συσίδια που οργανώνει, όπως είδαμε και προηγουμένως. Σημαντική προσφορά των Ομογενών στην Αμερική. Στο εσωτερικό, οι πολίτες φαίνεται ότι είναι εξαιρετικά ευαισθητοποιημένοι επίσης. Αυτή η δραστηριοποίησή τους, η μακροχρόνια ανεργία χτυπά τους πολίτες και τη βλέπει ο κόσμος και στις ανάγκες υγείας και στις ανάγκες περίθαλψης και εκεί υπάρχουν οι δράσεις. Στο Ρέθυμνο, για παράδειγμα, μια ομάδα γιατρών περιθάλπτουν μετανάστες και Έλληνες που έχουν μείνει άνεργοι και κατ' επέκταση ανασφάλιστοι, ενώ ο Δήμος Θεσσαλονίκης πραγματοποιεί δωρεάν εμβολιασμούς. Την ίδια ώρα, στους Αγίους Αναργύρους, λειτουργεί το κοινωνικό φαρμακείο αλληλεγγύης ατόμων με αναπηρία. Ενώ ο Σύλλογος Γονέων και Δαιμόνων και Φίλων Ατόμων με Αναπηρία πραγματοποιεί εκστρατεία για την επάνδρωση και του πρώτου κοινωνικού ιατρίου αλληλεγγύης για τα συγκεκριμένα άτομα. Με σύνθημα ένας για όλους και όλοι για έναν, και στο Βύρονα οι κάτοικοι λειτουργούν και αυτοί το κοινωνικό φαρμακείο, από το οποίο εξυπηρετούνται και κάτοικοι και των όμορων Δήμων. Τώρα, οι γιατροί του κόσμου κάνουν μια συγκεκριμένη επισήμανση εδώ και μιλούν για ανθρωπιστική κρίση και τα στοιχεία που παραθέτουν είναι αποκαλυπτικά, τόσο για τους μετανάστες όσο και για τους Έλληνες όμως. Τι σημαίνει? Κατά τη διάρκεια του 2012, το πολυιατρείο της Αθήνας, μόνο το πολυιατρείο της Αθήνας, εξυπηρέτησε συνολικά 29.600 ασθενείς, 30.000 άνθρωποι, από τους οποίους οι 6.000 ήταν Έλληνες.
Χαρακτηριστικό προς αυτή την κατεύθυνση είναι και η προσπάθεια των εθελοντών του Φαρμακευτικού Συλλόγου, του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων αλλά και του Δήμου Αλεξάνδρειας Σημαθίας, που συλλέγουν ρούχα αλλά και φαρμακευτικό υλικό που διατίθεται σε ευάλωτους πληθυσμούς, παιδικούς σταθμούς και φιλανθρωπικούς φορείς. Και όλα αυτά είναι απλώς ενδεικτικά της αλληλεγγύης των πολιτών, η οποία παράλληλα αποδεικνύεται ότι είναι και πολύπλευρη. Δηλαδή δεν μένει κανένας έξω από αυτές τις δράσεις. Είναι πολύπλευρες, είναι πολυεπίπεδες και οι άνθρωποι της τέχνης συμμετέχουν σε αυτές τις δράσεις. Τι κάνουν ακριβώς? Έχουμε δηλαδή το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, το οποίο με ηθοποιούς του ανεβάζει κατοίκον παραστάσεις για ανθρώπους οι οποίοι έχουν κινητικά προβλήματα. Ενώ υπάρχει την ίδια ώρα και το Κοινωνικό Θεατροπολείο, το οποίο κάνει πρεμιέρα και στο οποίο αντί για εισιτήριο οι πολίτες θα πηγαίνουν τρόφιμα για όσους έχουν ανάγκη. Αυτά τα τρόφιμα δεν θα διανέμονται στον κόσμο. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σωτήρη. Αυτό το κίνημα της προσφοράς, της κοινωνίας προσφοράς, βεβαίως θα γιγαντωθεί και στο 2013 και είναι υποχρέωση και καθήκον και του Sky να συνεχίσει να στηρίζει αυτή τις κινήσεις αλληλεγγύης. Εκατοντάδες άνθρωποι, άστεγοι και άποροι, βρέθηκαν σήμερα στο Χριστουγεννιάτικο Τραπέζι του Δήμου Αθηναίων, στο κλειστό γήπεδο του Ρουφ, Γεύματα Αγάπης, διοργάνωση παράλληλα και Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Ένα γιορτινά στρωμένο τραπέζι και ζεστό φαγητό περίμενε τους άστεγους και τους άπορους της Αθήνας στο κλειστό γυμναστήριο του Ρουφ. Και αυτά τα Χριστούγεννα οι άνθρωποι αυτοί βρήκαν συντροφιά και αντάλλαξαν θερμές ευχές για ένα καλύτερο αύριο. Τελικά αυτές οι ευχές εδώ είναι πολύ καλύτερες από όλες τις άλλες που ακούμε και τα λόγια τα παχιά. Τα χριστουγεννιάτικα τραγούδια δημιούργησαν την κατάλληλη ατμόσφαιρα ώστε αυτοί οι άνθρωποι μια γιορτινή μέρα σαν και αυτοί να μπορέσουν να νιώσουν λίγη θαλπορή. Πολύ σκόρμα. Ο κόσμος που είχε ανάγκη τη βοήθεια αυτή. Όχι, το φαγητό, την παρέα. Θα ανταλλάξατε ευχές? Ευχές, όλα αυτά. Περνάς την ώρα σου. Μια οποιαδήποτε άλλη ημέρα του έτους, οι άνθρωποι αυτοί θα έπαιρναν το φαγητό τους από τα συσίδια του Δήμου και θα τα έτρωγαν σε κάποιο παγκάκι, κάτω από κάποια γέφυρα ή ακόμη και σε ένα εγκατελειμμένο οίκημα της πόλης. Σήμερα νιώθουν ευγνώμονες για όσα τους προσφέρει η Δημοτική Αρχή όλο το χρόνο. Ο Δήμος κάνει ό,τι μπορεί, παιδιά. Υπάρχουν άλλα υψηλά υπισταμένοι που δεν μπορούν να κάνουν τίποτα για το Δήμο. Εντάξει, και ευχαριστούμε το Δήμο. Πάλι καλή και δόξα εδώ που μας δίνει και να φάει να πιούμε, να φάμε να πιούμε. Δεν έχουμε μάθει να κλέβουμε, να παίρνουμε πιστολή. Πήγαμε να σπουδάσουμε, είπαμε, σπουδάσαμε, θα κάνουμε κάτι. Μόνο στη Γερμανία πήγαμε και κάναμε κάτι. Μας ξαναλύρισανε πίσω για το μετρό. Μόλις το πήρε ξανά πίσω το μετρό το κράτος, έξω, διορισμένοι. Από εκεί πέρα καθόμαστε. Δύο μερίδες. Στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι που ήταν στρωμένο με ψητή γαλοπούλα, αναψυχτικά φρούτα και παραδοσιακά γλυκά των ημερών, κάθισαν τουλάχιστον 550 άτομα. Ενώ παράλληλα στο γεύμα αγάπης της μη κυβερνητικής οργάνωσης Αποστολή της Αρχιεπισκοπής Αθηνών, κάθισαν 1500 συνάνθρωποι μας με τους υπεύθυνους της Εκκλησίας να επισημαίνουν ότι η ανάγκη του κόσμου είναι διαρκώς αυξανόμενη. Και οι μέρες σαν τη σημερινή, αν θα έπρεπε να ακούσουμε και να πάρουμε στα σοβαρά μια ευχή και να παρακαλάμε να βγει αληθινή, αυτή δεν θα μπορούσε να είναι η ευχή ενός παιδιού. Ευχές αγνές και πραγματικές. Ευχόμαστε όλοι να είμαστε καλά και να περάσουμε τέλεια Χριστούγεννα. Εγώ θα εύχομαι να είναι όλα τα παιδιά ευτυχισμένα από όλο τον κόσμο και εύχομαι να πάει και εκεί ο Άγιος Βασίλης. Στα πτωχά παιδιά για να πάρουν και κάτι για εκείνα να χαρούνε. Έχουμε πολλά δώρα και παιχνίδια σε όλα τα παιδιά. Χρόνια πολλά! Να τα Χριστούγεννα σημαίνουν οικογένεια, αλληλεγγύη και ευτυχισμένες στιγμές που περνάει η οικογένεια μαζί. Δίνουν το στίγμα της ημέρας με τον πιο εμφαντικό τρόπο. Ανοίγουν την καρδιά τους και μοιράζουν απλόχερα ευχές σε όλο τον κόσμο για υγεία, ευημερία, ευτυχία. Είναι οι μεγάλοι πρωταγωνιστές των ημερών. Ανήμερα Χριστουγέννων, η Τεχνόπολη στον Γκάζι γέμισε παιδικές φωνές και χαμόγελα. Με σύμμαχό τους τον ζεστό καιρό βγήκαν να ξεφαντώσουν, παίζοντας παιχνίδια και τρώγοντας γλυκά. Το παγοδρόμιο γέμισε δεξιοτέχνες πατινέρ. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, ακόμα και στην αδελφή μου και σε άλλους. Πολλούς. Το τρενάκι και το καρουζέλ προτίμησαν οι μικρότεροι της παρέας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να περάσουμε όλοι καλά.
Τι και αν τα φετινά Χριστούγεννα η οικονομική δυνατότητα πολλών είναι μειωμένη, τα Χριστούγεννα μπορούν να εορταστούν και χωρίς πολλά χρήματα. Το απέδειξαν πολλοί Αθηναίοι που πήραν τις οικογένειές τους και βγήκαν μια βόλτα στο κέντρο της πόλης. Μένουμε εδώ κοντά, ναι, και ήταν ευκαιρία τώρα το πρωί, το μεσημεράκι, να βγούμε μια βόλτα με τη μικρή. Αυτούς καιρούς, έτσι πως είμαστε, εύχομαι υγεία, ευτυχία και σε κάθε οικογένεια να έχει μια δουλειά για να μπορείς να ξεπεράσεις όλα τα προβλήματα. Λένε πιο υποτονικά και εμείς πιο μαζεμένοι, αλλά προσπαθούμε και το καλύτερο και αισιοδοξούμε. Εορταστική ήταν η ατμόσφαιρα και στην πλατεία Συντάγματος. Γονείς με παιδιά στην αγκαλιά, μεταμφιεσμένοι Άγιοι Βασίλειδες, αλλά και όλοι οι αγαπημένοι ήρωες των παιδιών, πατινέρ, μπαλονάδες, συνέθεσαν ένα μοναδικό εορταστικό σκηνικό. Θα έρθουμε κάθε μέρα να κάνουμε σκι. Καλές γιορτές! Καλές γιορτές, διασκεδάζετε! Ναι! Το παιδιών τα έξοδα προσπαθούμε ακόμα να μην τα περιορίσουμε. Περιορίζουμε από εμάς τους μεγάλους. Άρα διασκεδάζουμε εκεί που είναι πιο οικονομικά. Πιο οικονομικά, βεβαίως. Και επειδή οι μικροί μας φίλοι θέλησαν να μας αποχαιρετήσουν εορταστικά. Πάνε, λάνα, πάμε να δεις, παμ, παμ, Χριστός γεννήθηκε στην άκρη της γης, χρόνια πολλά σε όλους. Στο πνεύμα των Χριστουγέννων όλες οι χώρες του κόσμου γιορτάζουν τη μεγαλύτερη γιορτή της ανθρωπότητας. Στο επίκεντρο των Οικουμενικών Μηνυμάτων σε Βατικανό και Βεϊθλεέμ ήταν η δραματική έκκληση να τερματιστεί ο αιματηρός εμφύλιος στη Συρία. Ευλάβειας και συγκίνησης η καθιερωμένη χριστουγεννιάτικη λειτουργία στο Βατικανό. Χιλιάδες πιστοί που είχαν κατακλείσει τον Άγιο Πέτρο άκουσαν τον Πάπα στο οικουμενικό του μήνυμα να προτρέπει την ανθρωπότητα να βρει χώρο για το Θεό. Ο 85χρονος Ποντίφικας που γιόρτασε τα 8 Χριστούγεννα ως επικεφαλής της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας έκανε έκκληση να δοθεί τέλος στην Αραβο-Ισραηλινή σύγκρουση και να τερματιστεί ο αιματηρός εμφύλιος στη Συρία. Απευθύνω έκκληση να σταματήσει η αιματοχυσία, να διευκολυνθεί η παροχή βοήθεια στους εκτοπισμένους και στους πρόσφυγες και μέσω του διαλόγου να αναζητηθεί μια πολιτική λύση στη σύγκρουση. Ήθε η ειρήνη να βλαστήσει στη γη όπου γεννήθηκε ο λυτρωτής και να δώσει στους Ισραηλινούς και τους Παλαιστίνιους το θάρρος να δώσουν τέλος σε πάρα πολλά χρόνια αγώνα και διχασμών και να ξαναπάρουν αποφασιστικά το δρόμο των διαπραγματεύσεων. Αλλά και στον τόπο γέννησης του Θεανθρώπου, τη Βηθλεέμ, χιλιάδες προσκυνητές παρακολούθησαν με περισυλλογή τη χριστουγεννιάτικη Θεία Λειτουργία. Το πρόσταγμα είχε ο πνευματικός ηγέτης της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας στους Αγίους Τόπους, Ιορδανός Ιερωμένος Φουάτ Τουάλ. Ζήτησε από τον κόσμο να προσευχηθεί για τους ανθρώπους που σκοτώνονται χωρίς έλεος στη Συρία, αλλά και για τον αγώνα των Αιγύπτιων. Τη λειτουργία παρακολούθησε και ο Παλαιστίνιος πρόεδρος Μαχμούντ Αμπάς, ακολουθώντας την παράδοση που ξεκίνησε ο Γιασέρ Αραφάτ. Οι νέοι της Μόσχας κατακλείστηκαν από χιλιάδες πιστούς που προσκύνησαν την αυτοσχέδια φάτνη που γεννήθηκε ο Χριστός. Στο πνεύμα των Χριστουγέννων όλες οι χώρες του κόσμου ανεξαρτήτως θρησκείας και διάθεσης. Η εορταστική ατμόσφαιρα γεμίζει κάθε γωνιά της γαλλικής πρωτεύουσας. Το μεγαλύτερο ενδιαφέρον προσελκύουν οι στολισμένες βιτρίνες με τις κινούμενες κούκλες. Για αρκετούς Γερμανούς τα Χριστούγεννα είναι συνδεδεμένα με το υγρό στοιχείο. Οι ρυψοκίνδυνοι χειμερινοί κολυμβητές βουτούν στην παγωμένη λίμνη Οράνκε χωρίς φόβο αλλά με πάθος. Το νερό είναι τσουχτερό αλλά όχι κρύο. Είναι υπέροχο και αναζωογονητικό. Τα Χριστούγεννα είναι υπέροχα να είσαι εδώ. Με το νερό ασχολείται και ο Άγιος Βασίλης στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αν και ξεκινά το ταξίδι του από το Βόρειο Πόλο με το έλκυθρο, στο Μέριλαντ προτιμά το θαλάσσιο σκι. Το πρώτο τρισδιάστατο χριστουγεννιάτικο μήνυμα απίφθινε η Βασίλισσα Ελισάβετ από τα ανάκτορα του Μπάκινγχαμ, σπάζοντας την παράδοση χρόνων.
Για πολλούς τα Χριστούγεννα είναι η στιγμή να βρεθούμε με τις οικογένειές μας, σε αυτούς που υπηρετούν στις ένοπλες δυνάμεις μας και στα νοσοκομεία, όπου η αίσθηση του καθήκοντος είναι υψηλή, αλλά και για αυτούς που έχουν χάσει αγαπημένα πρόσωπα, αυτές οι ημέρες είναι γεμάτες αναμνήσεις. Στην Ασία, αντί για τον Άγιο Βασίλη, επιστρατεύεται ένας ελέφαντας με κόκκινο σκούφο για να μοιράσει δώρα στα παιδιά. Με μελαγχολική ή αισιόδοξη διάθεση και παρά τα σημεία των καιρών, σε όλες τις χώρες του κόσμου, οι άνθρωποι έχουν πιο πολύ ανάγκη από ποτέ να γιορτάσουν τα Χριστούγεννα. Μηνύματα αισιοδοξίας έστειλαν μέσα από την ελληνική ραδιοφωνία ο Αντώνης Σαμαράς, ο Αλέξης Τσίπρας και ο Φώτης Κουβέλης. Η Ελλάδα θα τα καταφέρει, τόνισε ο Πρωθυπουργός. Η Ελλάδα και ο λαός της έχουν περάσει χειρότερες ημέρες και τις ξεπέρασαν, είπε από τον Μπουένος Άιρες ο Αλέξης Τσίπρας. Μηνύματα αισιοδοξίας έστειλαν μέσω της ελληνικής ραδιοφωνίας ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας και ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης. Το μήνυμα ότι η Ελλάδα θα τα καταφέρει απίφθινε χθες βράδυ ο Πρωθυπουργός, μιλώντας στην εκπομπή, και ευχήθηκε καλά Χριστούγεννα σε όλους τους Έλληνες. Η χρονιά του 2013 θα είναι δύσκολη, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα τα βγάλουμε πέρα. Αντίθετα, είναι μια χρονιά που θα μας δώσει το δικαίωμα να εργαστούμε συστηματικά, ώστε στο τέλος αυτής της χρονιάς να ξέρουμε ότι σιγά σιγά η Ελλάδα και πάλι απογειώνεται. Η Ελλάδα και ο λαός της έχουν περάσει χειρότερες μέρες από τις τωρινές και τις ξεπεράσαμε, διεμήνυσε μέσω του πρώτου προγράμματος από τον Buenos Aires ο Αλέξης Τσίπρας. Με τα όπλα που έχουμε, όπως η πολιτιστική μας παράδοση και η αλληλεγγύη, θα ξεπεράσουμε τις δυσκολίες και θα έχουμε μια πιο αισιόδοξη χρονιά. Στο πρώτο πρόγραμμα μίλησε και ο πρόεδρος Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης, ο οποίος χαρακτήρισε ελπιδοφόρο το χρονικό διάστημα που ανοίγεται μπροστά μας, τονίζοντας ότι είναι πρόταγμα το δίχτυ κοινωνικής προστασίας που πρέπει να αναπτυχθεί και να προστατεύσει όλους όσοι ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Αυτή η πατρίδα, αυτή η κοινωνία, νομίζω ότι μπορεί να βγει μπροστά και αρχίζει να βγαίνει. Και αυτή είναι η αισιοδοξία που κατατίθεται όχι γενικά και αόριστα, αλλά πολύ συγκεκριμένα τούτες τις ώρες. Παλεύουμε για να δώσουμε στην πατρίδα μας τον προσανατολισμό και την αξία της, δήλωσε στο πρώτο πρόγραμμα ο Υπουργός Εξωτερικών Δημήτρης Αβραμόπουλος. Αυτό και εδώ γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια και είμαι βέβαιος ότι θα δικαιωθεί η προσδοκία και η ελπίδα τους ότι η χώρα μας θα ξαναβρει θέσπιση αξίζει στο παγκόσμιο στερέωμα. Ο κύριος Σαμαράς, αφού βούλιαξε τη χώρα και οδήγησε τον Έλληνα οικογενειάρχη στα όρια της φτώχειας και της εξαθλίωσης, σαν να ζει σε άλλη χώρα, μιλά γενικόλογα για απογείωση της ελληνικής οικονομίας, αντί να επιστρέψει ως κοινωνικό μέρισμα στο χυμαζόμενο ελληνικό λαό τα 4,1 δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία κέρδισε η χώρα μας από τη μείωση των επιτοκίων δανεισμού με τις χώρες της Ευρωζώνης. Αγώνα δρόμου για να υλοποιήσει όλες τις δεσμεύσεις που απορρέουν από τη συμφωνία με τους δανειστές κάνει το Υπουργείο Οικονομικών. Μεταξύ των προτεραιοτήτων είναι η αναβάθμιση των φορολεγκτικών μηχανισμών, ο αυστηρός έλεγχος στις δαπάνες όλων των Υπουργείων και η αξιοποίηση κονδυλίων για την ανάπτυξη όπως το ΕΣΠΑ. Τρεις εργάσιμες έχουν μείνει μέχρι το τέλος του έτους και φυσικά το Υπουργείο Οικονομικών δεν έχει καθόλου χρόνο για χάσιμο, καθώς υπάρχουν ακόμη πάρα πολλές εκκρεμότητες που θα πρέπει να ολοκληρωθούν, οι οποίες είναι μνημονιακές μας υποχρεώσεις και έτσι δεν υπάρχουν περιθώρια να μην προχωρήσουν. Στα φορολογικά, η κυβέρνηση θα πρέπει να ολοκληρώσει το διορισμό Γενικού Γραμματέα Φορολογικής Διοίκησης και να προχωρήσει στην προετοιμασία ώστε να υπάρξει διακοπή της καταβολής πληρωμών των πολιτών με μετρητά αλλά με τραπεζικά εμβάσματα. Επίσης, θα πρέπει να προχωρήσει η επάνδρωση μονάδων ελέγχου του χρέους η παρουσίαση αξιολόγησης των φοροελέγχων της χρονιάς και η έναρξη στοχευμένων ελέγχων κάνοντας χρήση τεχνικών αξιολόγησης κινδύνου. Ζητήματα που επεσήμανε η τελευταία έκθεση της Τρόικας για την φοροδιαφυγή. Η έκθεση περιγράφει με ακρίβεια την τραγική κατάσταση του φοροεισπρακτικού μηχανισμού. Ενός μηχανισμού που αρκείται να συλλέγει φόρους από τα γνωστά υποζύγια, μισθωτούς και συνταξιούχους. Για τους υπόλοιπους Έλληνες, λίγο πολύ εναπόκειται στη φιλοπατρία τους το να πληρώνουν τους φόρους τους. Το θέμα βέβαια είναι σε απλά ελληνικά ότι αν ένα μικρό ποσοστό αυτής της φοροδιαφυγής είχε ελεγχθεί, οι πρόσφατες τραγικές μειώσεις των συντάξεων θα μπορούσαν να έχουν αποφευθεί. Όσον αφορά άλλες λειτουργίες της κυβέρνησης, θα πρέπει μέσα στις επόμενες ημέρες το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους να υπογράψει με όλα τα Υπουργεία μνημόνια για την περιστολή των δαπανών του 2013. Επίσης, θα πρέπει οι αποκρατικοποιήσεις να φέρουν στα ταμεία 1,6 δις ευρώ, να υπογραφεί υπουργική απόφαση για την αύξηση των τιμολογίων της ΔΕΗ, αλλά και να δημιουργηθεί μια νέα αρχή για τις εταιρείες ίδρευσης, η οποία του χρόνου θα αποφασίσει αυξήσεις και σε αυτόν τον τομέα.
Στον τραπεζικό κλάδο τώρα, η Τράπεζα της Ελλάδος αναμένεται να παρουσιάσει τις ανάγκες των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων σε κεφάλαια, το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας να δώσει τη δόση γέφυρα για να διασφαλιστεί η κεφαλαιακή τους επάρκεια και να ολοκληρωθεί η πώληση του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου. Επιπροσθέτως, θα πρέπει να προχωρήσουν και οι προετοιμασίες για το άνοιγμα των κλειστών επαγγελμάτων. Θα πρέπει να δημιουργηθεί νόμος που θα ορίζει ποια θα παραμείνουν κλειστά για λόγους εθνικού συμφέροντος, αλλά και να υπάρξει ανακοίνωση της πλήρους λίστας με τους επαγγελματικούς περιορισμούς. Ενώ τέλος, θα πρέπει να προχωρήσει η εκταμείευση 3,73 δις από το ΕΣΠΑ, καθώς αυτή τη στιγμή έχουν εισπραχθεί μόλις 2 δις, που σημαίνει ότι σχεδόν 1,7 δις λείπουν από την αγορά, η οποία στην παρούσα φάση αναζητά απεγνωσμένα ρευστότητα. Και να έρθουμε τώρα στο θέμα των φαρμάκων. Σε εξέλιξη βρίσκεται η εισαγγελική έρευνα προκειμένου να διαπιστωθεί για ποιο λόγο υπήρξαν ελλείψεις τουλάχιστον 50 φαρμακευτικών συσκευασμάτων από την αγορά. Στόχος είναι να διερευνηθεί αν η έλλειψη αυτή είναι τεχνητή και αν εξυπηρετεί συγκεκριμένα συμφέροντα. 50 φαρμακευτικά συσκευάσματα ποικίλων κατηγοριών, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες, παρουσιάζουν ελλείψεις στην αγορά. Γεγονός που προκάλεσε για πρώτη φορά την παρέμβαση του εισαγγελέα του Αρείου Πάγου. Οι εισαγγελείς εφετών της χώρας διενεργούν έρευνες προς πάσα κατεύθυνση με στόχο να απαντηθεί το ερώτημα αν υπάρχουν τεχνητές ελλείψεις στην αγορά φαρμάκων. Οι ήδη υπάρχουσες ελλείψεις οφείλονται σύμφωνα με πληροφορίες σε ποσοστό 60 με 70% στην πρακτική των εταιριών να διοχετεύουν στην ελληνική αγορά λιγότερα φάρμακα λόγω επισφαλών οικονομικών συνθήκων και μειωμένων τιμών. Στην αύξηση των παράλληλων εξαγωγών φαρμάκων που πολλούνται ακριβότερα στο εξωτερικό και λιγότερο στην οικονομική δυσπραγία των φαρμακοποιών. Στο στόχαστρο του ΕΟΦ έχουν ήδη μπει 13 εταιρείες, καθώς η νομοθεσία υποχρεώνει τις μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες να διατηρούν στόκ 3 μηνών, με υποχρέωση διαρκούς αναπλήρωσής του. Έχουμε ζητήσει να μας δώσουν αναλυτικά στοιχεία για τους λόγους που έχουν δώσει μειωμένη τροφοδοσία των προϊόντων τους στην αγορά. Ανάλογα με τις απαντήσεις θα προβούμε σε κυρώσεις που περιλαμβάνουν και υψηλές χρηματικές ποινές. Την ίδια ώρα οι φαρμακοποιοί, φωτογραφίζοντας τον ΕΟΠΗ και την πολιτεία, έχουν καταθέσει μήνυση κατά παντός υπευθύνου λόγω των καθυστερήσεων πληρωμών που είχαν ως αποτέλεσμα τη διαρκή ταλαιπωρία χιλιάδων ασφαλισμένων. Συνεπώς, είναι πολύ θετική η παρέμβαση της δικαιοσύνης στο θέμα αυτό, καθώς και στο θέμα των ελλείψεων φαρμάκων, οι οποίες παρά τις παρεμβάσεις της πολιτείας και του ΕΟΦ δεν φαίνεται να εξομαλύνονται στον απαραίτητο βαθμό. Την ίδια στιγμή, ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών προσέφυγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, ζητώντας να ακυρωθεί ως αντισυνταγματική και παράνομη η ελληνική νομοθεσία που επιβάλλει η υποχρεωτική συνταγογράφηση των φαρμάκων από γιατρούς να γίνεται με βάση τη δραστική ουσία και όχι την εμπορική ονομασία του φαρμάκου. Και σε ένα θέμα που έχει προκαλέσει ποικίλες αντιδράσεις, με λίγες σταγόνες αίματος θα μπορεί να έχει κανείς το πλήρες γονιδιακό του προφίλ και στην Ελλάδα. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι θα μπορεί να ξέρει αν στο μέλλον θα νοσήσει από σοβαρά νοσήματα όπως καρκίνο ή καρδιοπάθεια. Η επιτυχία αυτή των Ελλήνων επιστημόνων ανοίγει μια μεγάλη συζήτηση τώρα για τις επιπτώσεις που θα έχει η γνώση αυτό των κυριολεκτικά ζωτικής σημασίας πληροφοριών. Την ευκαιρία να μάθουν από ποιες ασθένειες ενδεχομένως θα νοσήσουν έχουν εφ' εξής και οι Έλληνες, αφού γενετιστές στη χώρα μας κατάφεραν να χαρτογραφήσουν πλήρως το DNA 19 ανθρώπων. Γίνεται πλήρης πλέον ανάλυση του γονιδιώματος ενός εξεταζόμενου για ιατρικούς λόγους αυτή τη στιγμή, όπου αποκαλύπτονται και τα 22.000 γονίδια τα οποία έχουμε στο DNA μέσα, τα δικά μας, και οι μεταλλάξεις τους, μία προς μία, έτσι ώστε να αποκαλύψουμε οτιδήποτε είναι κρυμμένο μέσα στο DNA και που σχετίζεται με την νόσο που εμείς βλέπουμε μπροστά μας. Αναλύοντας 22.000 γονίδια, οι Έλληνες επιστήμονες μπορούν πλέον να αποκαλύψουν σε κάποιον, με εξουσιοδότηση βέβαια, το τι μελιγενέστε με την υγεία του. Δυστυχώς όμως, ανάμεσα στους πρώτους 19 υπήρχαν και άνθρωποι που άκουσαν πολύ άσχημα νέα. Ψάχναμε για μία νόσο των νεφρών που ήταν οικογενής, ήταν οικογενειακή και μάλιστα σε συνάδελφο γιατρό αυτή η ιστορία, και παράλληλα βρέθηκαν 3 ακόμα μεταλλάξεις σε 3 άλλα γονίδια διαφορετικά που αφορούσαν εντελώς διαφορετικά νοσήματα, όπως ήταν καρκίνος του παχαίου εντέρου,
και μια νευροεκφυλιστική προδιάθεση, η οποία, και μια καρδιοπάθεια επίσης, και μια νευροεκφυλιστική προδιάθεση στο άτομο αυτό. Ήταν πραγματικά δυσάρεστη η έκπληξη και για μας βέβαια και για τον εξεταζόμενο. Η δυνατότητα αυτή που προσφέρει πλέον η ιατρική επιστήμη και στην Ελλάδα αναμένεται να ανοίξει ένα δυναμικό διάλογο στην κοινωνία μας. Την ίδια στιγμή οι ειδικοί έχουν τα πρώτα στοιχεία στη διάθεσή τους για να απαντήσουν στο ερώτημα αν τελικά οι Έλληνες είμαστε ένας λαός διαφορετικός από τους άλλους. Πρώτη εικόνα που μας δίνει είναι ότι σαφώς, και το, κάτι που το γνωρίζαμε αν θέλετε θεωρητικά από πριν, ότι υπάρχουν σαφώς πολυμορφισμοί και μεταλλάξεις σε γονίδια που έχουν αν θέλετε έτσι μια συμπίκνωση διαφορετική στο δικό μας τον πληθυσμό από ό,τι σε άλλους πληθυσμούς που έχουν αναλυθεί. Το τι σημαίνει αυτό θα το δούμε στην πορεία. Πολυμορφισμοί είναι στοιχεία στο γονιδίωμα του καθενός από εμάς, τα οποία όντως έχουν διαφορετική μορφή, όχι μόνο από λαό σε λαό, αλλά από άνθρωπο σε άνθρωπο. Το γεγονός αυτό όμως, το ότι είμαστε δηλαδή διαφορετικοί ενδεχομένως σε κάποια γεννητικά χαρακτηριστικά, δεν μας κάνει σε καμία των περιπτώσεων ανώτερους ή κατώτερους από τους άλλους. Μας κάνει απλά διαφορετικούς. Και αυτή τελικά είναι η ομορφιά της γενετικής μας ταυτότητας. Μείνετε μαζί μας να δούμε σε λίγο τα ματωμένα Χριστούγεννα στη Συρία. Στη διεθνή επικαιρότητα λοιπόν τώρα με την Ιουλία Βελισσαράτου, η Ιουλία στη Συρία, οι εξεγερμένοι καταγγέλουν χρήση χημικών αερίων που όπως λένε προκαλούν τύφλωση, ασφυξία, ακόμα και το θάνατο. Και όλα αυτά μία ημέρα μετά την επίθεση εναντίον φούρνου, στην οποία 109 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, σε ελικόπτερα έβλαν εναντίον ακόμη ενός αρτοποιού, σκοτώνοντας 15 ανθρώπους. Στη Συρία του εμφυλίου πολέμου, μία βόλτα στο φούρνο της γειτονιάς μπορεί να αποδειχθεί μοιραία. Μετά την πολύ νεκρή επίθεση μαχητικού εναντίον φούρνου στη Χαλφά για ακόμη ένα αρτοποιείο, αυτή τη φορά κοντά στη Χόμς, έγινε στόχος ελικοπτέρων. Τουλάχιστον 15 άνθρωποι που περίμεναν στην ουρά για ψωμί έχασαν τη ζωή τους. Ο Άσαντ μας φαγιάζει. Δείτε τι συμβαίνει εδώ, Άραβες, δείτε τι μας κάνει. Οι επιθέσεις των τελευταίων ημερών πυροδότησαν νέο κύμα προσφύγων, κυρίως προς την Τουρκία. Μόνο την Παρασκευή 1.100 άνθρωποι έφτασαν στα σύνορα, ακόμη και πεζοί. Και οι δύο επιθέσεις εναντίον φούρνων σημειώθηκαν σε πόλεις που κατελήφθησαν από αντάρτες. Καθώς το καθεστώς χάνει όλο και περισσότερο τον έλεγχο, εκφράζονται φόβοι ότι μπορεί να καταφύγει σε ακόμη πιο ακραίες μεθόδους. Στη Χόμς, ακτιβιστές υποστηρίζουν ότι οι κυβερνητικές δυνάμεις έκαναν χρήση δηλητηριώδους αερίου εναντίον των εξεγερμένων, με αποτέλεσμα τουλάχιστον 7 να χάσουν τη ζωή τους. Μυρίζει σαν φόσφορος. Σε κάνει να νιώθεις ότι πνίγεσαι και ότι τα μάτια σου βγαίνουν έξω. Η οσμή είναι ανυπόφορη. Στη Δαμασκό, η εικόνα είναι προς το παρόν εντελώς διαφορετική από ό,τι στην υπόλοιπη Συρία. Χριστουγεννιάτικα δέντρα και στολίδια κοσμούν σπίτια και βιτρίνες στις χριστιανικές συνοικίες. Όμως οι δρόμοι είναι άδειοι και τα πρόσωπα σκυθρωπά. Για λόγους ασφαλείας, η χριστουγεννιάτικη λειτουργία δεν τελέστηκε τα μεσάνυχτα, αλλά στις 3 το απόγευμα. Προσευχήθηκα για τη Συρία. Φέτος δεν νιώσαμε Χριστούγεννα παρά μόνο στην καρδιά μας. Δεν ανταλλάξαμε δώρα όπως παλιά. Ελπίζουμε του χρόνου να είναι καλύτερα. Μια ευχή που μετά από 21 μήνες εμφυλίου και 41.000 νεκρούς, όλοι εύχονται να βγει αληθινή. Και πάμε τώρα, Ιουλία, στη Ρωσία και έχουμε ένα κύμα φωνικού και πολικού ψύχους που έχει σκεπάσει στη χώρα. 123 οι νεκροί μόνο τις τελευταίες 15 ημέρες. Δεν ξέρω αν θυμάσαι, Σπύρο, χθες που λέγαμε ότι η Ουκρανία είχε περίπου 82 νεκρούς. Mm-hmm. Τελικά η Μόσχα έχει πολύ περισσότερους. Τα στοιχεία ήρθαν πριν από λίγο στα πρακτορία ειδήσεων. Το θερμόμετρο στη Μόσχα έφτασε ακόμα και στους μείον 30 βαθμούς, ενώ στη Σιβηρία πλησίασε τους μείον 60. Συνολικά 833 άνθρωποι χρειάστηκαν νοσηλεία, εκ των οποίων οι 345 το τελευταίο 24ωρο, και να σημειωθεί οι περισσότεροι άστεγοι, Σπύρο. Mm-hmm. Και στις Ηνωμένες Πολιτείες είχαμε ακόμη ένα γεγονός, ένας 62χρονος πυρπόλησε ένα σπίτι για να καλέσει την πυροσβεστική και να σκοτώσει, να πυροβολήσει και να σκοτώσει τους πυροσβέστες που θα πήγαιναν να σβήσουν τη φωτιά. Και να βάλει τέλος στη ζωή του. Ένα απίστευτο πάλι περιστατικό. Δύο εθελοντές πυροσβέστες σκοτώθηκαν και άλλοι δύο νοσηλεύονται σε σοβαρή κατάσταση. Ενώ ο ένοπλος έβαλε τέλος στη ζωή του. Όλα αυτά μόλις μία εβδομάδα μετά το μακελιό σε σχολείο του Connecticut με 27 νεκρούς και με τις ΗΠΑ να βρίσκονται μπροστά σε μία σημαντική απόφαση σε ό,τι αφορά στους νόμους περί οπλοκατοχής. Όμως, θα σου πω και κάτι άλλο το οποίο είναι πραγματικά σημαντικό. 31.000 άτομα υπέγραψαν αίτημα απέλασης Βρετανού παρουσιαστή του CNN, ο οποίος στην εκπομπή του τάχθηκε υπέρ της επιβολής αυστηρότερων ελέγχων στα όπλα.
Η πυρκαγιά ξέσπασε τα ξημερώματα της Παρασκευής σε μια ήσυχη παραλίμνια κοινότητα. Τέσσερις εθελοντές πυροσβέστες κλήθηκαν στο σημείο, ανυποψίαστοι για την τραγωδία που θα ακολουθούσε παραμονή Χριστουγέννων. Όταν οι πυροσβέστες έφτασαν στο σημείο, ένοπλος άνοιξε πύρα εναντίον τους. Τέσσερις τραυματίστηκαν, οι δύο υπέκυψαν. Η αστυνομία κάνει λόγο για ενέδρα. Ο δράστης, ο 62χρονος Βίλιαμ Σπρέγκλερ, φέρεται να αυτοκτόνησε με μια σφαίρα στο κεφάλι. Τα κίνητρά του παραμένουν άγνωστα, ωστόσο οι αρχές μιλούν για ένα ψυχικά διαταραγμένο άτομο. Η φωτιά εξαπλώθηκε σε άλλα 6 σπίτια. Η αστυνομία χρησιμοποίησε τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού για να απομακρύνει άλλους 30 ανθρώπους από την περιοχή. Ο αρχηγός της αστυνομίας ήταν εμφανώς ταραγμένος. Η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Βρισκόμασταν σε εγρήγορση μετά από όσα συνέβησαν στο Connecticut. Θέλω όλοι να θυμούνται ότι την ώρα που κάποιοι γιορτάζουν, κάποιες οικογένειες θρηνούν. Επί μία εβδομάδα, στο Newtown του Connecticut, αποχαιρετούσαν τα θύματα, στην πλειονότητά τους παιδάκια, ακόμη ενός μακελιού. Επί μία εβδομάδα, υπέρμαχοι και πολέμοι της οπλοκατοχής αντίλασαν επιχειρήματα γύρω από τα όπλα που διατίθενται στη χώρα και τους ανθρώπους που έχουν πρόσβαση σε αυτά. Ως πρώην κατάδικος για το φόνο της γιαγιάς του, ο Σπρέγκλερ δεν θα έπρεπε να έχει πρόσβαση σε όπλα. Τίποτα τέτοιο δεν συμβαίνει ποτέ στο Webster. Είναι μία ήσυχη κοινότητα. Αυτό που συνέβη μας έχει κλονίσει. Όμως για κάποιο λόγο η βία δείχνει το άσχημο πρόσωπό της παντού. Στο κέντρο του Newtown κάτοικοι τοποθέτησαν 20 μικρά έλατα για καθένα από τα παιδιά που έχασαν τη ζωή τους στο σχολείο τους. Από ολόκληρη τη χώρα καταφθάνουν άνθρωποι που θέλουν ο καθένας με τον τρόπο του να αποτίσουν ένα μικρό φόρο τιμή στα θύματα. Γράμματα, βιβλία και παιχνίδια από όλο τον κόσμο κατακλείζουν το Newtown. Όμως αυτά τα Χριστούγεννα τίποτε δεν μπορεί να απαλύνει τον πόνο των κατοίκων αυτής της μικρής αμερικανικής πόλης που σημαδεύτηκε για πάντα από ακόμη μια παράλογη τραγωδία. Αμέσως μετά στο Echo News δείτε πώς μια ομάδα ιθαγενών της Αυστραλίας προσπαθεί να αποκωδικοποιήσει τα μυστικά των εποχών. Τις τελευταίες δεκαετίες λοιπόν η επιστήμη κλείστηκε στα εργαστήρια και στα ερευνητικά κέντρα προσπαθώντας από εκεί να αποκωδικοποιήσει τα μυστικά της ζωής. Καθώς όμως το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής στα σημάδια είναι ορατά μόνο στη φύση, μια ερευνητική ομάδα στην Αυστραλία προσπαθεί να αντλήσει γνώση από την παράδοση των ιθαγενών. Στα άλανθαστα σημάδια που είναι βασισμένα σε μακραίωνες παραδόσεις, μειούν οι αβορίγινες, οι ιθαγενείς της Αυστραλίας, τους επιστήμονες. Για πρώτη φορά η επιστήμη σκύβει πάνω από τη λαϊκή παράδοση για να αντλήσει γνώση. Κι όμως οι αβορίγινες έχουν μάθει να ξεχωρίζουν τις εποχές ανάλογα με τα σημάδια της φύσης. 6 ομάδες ιθαγενών από τη Βόρεια και τη Δυτική Αυστραλία καταγράφουν σε ημερολόγιο τις γνώσεις τους για τον κύκλο της ζωής και τις αλλαγές που φέρνει η κλιματική αλλαγή. Στο παρελθόν χρησιμοποιούσαμε τα σημάδια των εποχών. Όταν για παράδειγμα άνθιζαν κάποια λουλούδια, ξέραμε ότι πρέπει να ξεκινήσει η εποχή του κυνηγιού. Οι ιθαγενείς, ιδιοκτήτες γης, που συνεργάζονται με τους επιστήμονες του Ινστιτούτου Επιστήμης, κατέγραψαν από 4 ως 13 διαφορετικές εποχές, ανάλογα με τις συνήθειες του κάθε γκρουπ ιθαγενών. Οι διαταραχές σε αυτά τα σημάδια καταδεικνύουν ότι έρχονται μεγαλύτερες αλλαγές, κυρίως λόγω της κλιματικής αλλαγής. Για παράδειγμα, στον ποταμό Ντάλι, οι ιθαγενείς ήξεραν ότι όταν άνθιζε κάποιο συγκεκριμένο δέντρο, τότε ήταν η κατάλληλη εποχή για να συλλέξουν τα αυγά του κροκόδιλου. Αυτό είναι μοναδικό στη γνώση των αβορίγινων. Συνδέουν τα στάδια ζωής, κάτι που η ειδική επιστήμη δεν κάνει, και αυτό είναι η μεγάλη συνεισφορά του σε όλα αυτά που συμβαίνουν στη φύση και δεν τα έχουμε ακόμα εντοπίσει επιστημονικά. Το πώς η γη και τα είδη ζωής αντιδρούν στα σημάδια της κλιματικής αλλαγής είναι κρίσιμο για το σκηνικό που θα διαμορφωθεί στο μέλλον. Από την πλευρά τους, οι ιθαγενείς δηλώνουν πολύ ικανοποιημένοι με αυτή τη συνεργασία, γιατί έτσι η παράδοσή τους μέσω της επιστήμης θα διασωθεί και θα διαχυθεί. Δείτε πως μέσα τώρα από την ύφεση και την οικονομική κρίση γεννήθηκαν στην Ελλάδα 24.000 νέα προϊόντα. Η
κρίση γεννάει ευκαιρίες. 24.000 νέα προϊόντα κυκλοφόρησαν οι ελληνικές επιχειρήσεις στη διεθνή και εγχώρια αγορά μέσα στο 2012, κόντρα στην οικονομική ύφεση όπως προκύπτει από την βάση δεδομένων της 520 Barcode Ελλάς. Ο κλάδος των τροφίμων και των ποτών εμφανίζεται πρωτοπόρος στην δημιουργία των νέων προϊόντων, με τον κλάδο των καλλυντικών και των ειδών υγιεινής να ακολουθεί στην δεύτερη θέση. Η πλειονότητα των νέων κωδικών δημιουργήθηκε από επιχειρήσεις στην Αττική, ενώ φαίνεται ότι η επιχειρηματικότητα ενισχύθηκε κατά πολύ και στην περιφέρεια, καθώς τις αμέσως επόμενες θέσεις στην δημιουργία νέων κωδικών καταλαμβάνουν η Πελοπόννησος, το Νότιο Ιόνιο και η Κεντρική και Δυτική Μακεδονία. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά, κυρίες και κύριοι. Με τα γραφικά σενάρια αρκετά αυτή την περίοδο. Πορτογαλικά δημοσιεύματα λοιπόν στέλνουν στον Ολυμπιακό τον Ούγκο Βιάννα, συμπατριώτη του Ζαρντίμ, που ανήκει στην Πράγκα. Την ίδια στιγμή ο Φρανσουά Μοντέστο απασχολεί έντονα την Παστιά. Διερευνητική κρούση στη Βόλσπουργκ για να κρατήσει και μετά το καλοκαίρι τον Ιμπραήμ Σισόκο ετοιμάζει ο Παναθηναϊκός, ενώ ο Γιαννιώτας του Άρη βρίσκεται στην επικαιρότητα ως στόχος του τριφυλιού εν ώψη της μεταγραφικής περίοδου του Ιανουαρίου. Στο στόχαστρο του Ολυμπιακού είναι και πάλι ο Ούγκο Βιάννα, σύμφωνα με δημοσιεύματα του πορτογαλικού τύπου. Όπως αναφέρουν, ο 30χρονος μέσος της Μπράγκα είναι ανάμεσα στις τρεις μεγάλες ομάδες της Τουρκίας, Φενέρμπαχτσέ, Μπεσίκτας και Γαλατά Σαράι, και τους Πειραιώτες. Τον διεθνή ποδοσφαιριστή γνωρίζει πολύ καλά ο Λεωνάρντο Ζαρντίμ από την εποχή που καθόταν στον πάγκο του Πορτογαλικού Συλλόγου και τα χαρακτηριστικά του μοιάζουν με εκείνα του Αριέλη Μπαγάσα. Στο μεταξύ, ο Ντάρκο Κοβάσεβιτς με δηλώσεις του υποστήριξε πως ο Μάρκο Πάντελιτς θα παραμείνει στο λιμάνι, βάζοντας τέλος στις φήμες που τον ήθελαν να αποχωρεί τον Ιανουάριο. Στον Παναθηναϊκό θα έχουν μια πρώτη κουβέντα με τη Βόλφσμπουργκ μέσα στον Ιανουάριο για να δουν ποια είναι τα δεδομένα για τον Σισοκό και αν μπορούν να κινηθούν από τώρα για την απόκτησή του. Παράλληλα, οι πράσινοι φαίνεται να καλοβλέπουν την περίπτωση του Γιαννιώτα του Άρη. Στον Ατρόμητο, μετά το διαζύγιο με τον Ντούσαν Μπάγεβιτς, οι άνθρωποι της ομάδας του Περιστερίου τρέχουν μέσα στις γιορτές για να βρουν τον αντικαταστάτη του. Πάντως, όπως όλα δείχνουν, μέχρι τη Δευτέρα αναμένεται να έχει ανακοινωθεί ο νέος τεχνικός από τη διοίκηση του Ατρόμητου. Στον διεθνή χώρο τώρα, ο Μαρτσέλο Λίπι θα είναι, σύμφωνα με δημοσίευμα της ισπανικής εφημερίδας El País, ο αντικαταστάτης του Ζωσέ Μουρίνιο στον πάγκο της Ρεάλ Μαδρίτης αυτό το καλοκαίρι. Την ίδια ώρα, η κόντρα Μουρίνιο Κασίγια συνεχίζεται. Οι Ισπανοί μάλιστα αναφέρουν πως η πρωταθλήτρια της χώρας ψάχνει να βρει ανταγωνιστικό δεύτερο τερματοφύλακα που θα πλαισιώνει τον Κασίγιας και ενδεχομένως να του πάρει τη θέση. Στην Αγγλία αύριο υπάρχει πλήρης αγωνιστική δράση στην Premiership, όπως παραδοσιακά συμβαίνει στο νησί τέτοια περίοδο. Το πέρας της 18ης αγωνιστικής στην Αγγλία θα έχει ήρεμα Χριστούγεννα για τη City και ροκανισμένη διαφορά για την πρωτοπόρο United. Η ομάδα του Μαντσίνι εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο το 1-1 των κόκκινων διαβόλων κόντρα στη Σουόνσι και μείωσε στους 4 βαθμούς τη διαφορά της από την ομάδα του Φέργιουσον, η οποία αν και ξεκίνησε ιδανικά την αναμέτρηση παίρνοντας το προβάδισμα στο 16ο λεπτό με τον Ευρά, στη συνέχεια φάνηκε πως η τύχη δεν ήταν με το μέρος της. Στο 29 ο Μίτσο εκμεταλλεύτηκε την ασταθή απόκρουση του Δεχέα και ισορρόψε τον αγώνα. Η United που είχε και δοκάρι με τον Φαν Πέρση στο 68 πίεσε για να πάρει την νίκη, χωρίς ωστόσο να τα καταφέρει. Highlight της βραδιάς, το ξέσπασμα του Φαν Πέρση στον Ashley Williams, όταν ο τελευταίος κλώτσισε την μπάλα η οποία βρήκε το κεφάλι του άσου των φιλοξενούμενων, με τον Alex Ferguson να ζητάει τη τιμωρία του. Στην Ισπανία τώρα δημοσιεύματα στη χώρα θέλουν τη Ρεάλ να βρίσκεται σε αναζήτηση τερματοφύλακα, ο οποίος θα είναι ανταγωνιστικός απέναντι στον Ίκερ Κασίγιας. Το περασμένο Σάββατο, ο τερματοφύλακας της Βασίλισσας κάθισε στον πάγκο μετά από απόφαση του Μουρίνιο, με τον Αντώνιο Αντάν που τον αντικατέστησε να κρίνεται χαμηλού βεληνικούς. Κάτι που είχε σαν αποτέλεσμα την ήττα της Ρεάλ από τη Μάλαγα με σκορ 3-2. Να δούμε τώρα αστείες στιγμές από το χώρο του αθλητισμού όπως καταγράφηκαν από τις κάμερες μέσα στο 2012. Οι ημέρες των Χριστουγέννων κάνουν όλους μας να γινόμαστε παιδιά. Αυτό συμβαίνει και στις ομάδες. Οι ποδοσφαιριστές σκέφτονται σαν παιδιά και τα σποτάκια που γυρίζουν έχουν πολύ πλάκα. Buon Natale. Tanti auguri di buon anno. Buon Natale. Merry Christmas. Jingle bells, jingle bells. No, no. Στην Arsenal τις τελευταίες ημέρες μάλλον δεν γίνεται προπόνηση. Hi, it's Mikel Arteta from Arsenal Football Club and I would like to wish you all Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Στην Μπαρτσελόνα θέλησαν να μεταφέρουν τις ευχές τους μέσω καρτούν. Merry Christmas. Στη Μίλαν το κλίμα είναι γιορτινό και φαίνεται. Όταν ήρθε η ώρα του τραγουδιού όμως, όλοι προτινόμενοι για αποχώρηση. Last Christmas and gave you my heart, but very next day you gave it away. Easier to save me from tears, I give it to someone special. Όλοι εκτός από τον Boateng, ο οποίος πήρε σοβαρά το ρόλο του. Keep my distance, but used to catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Και με αυτό το μαλλί, μοιάζει σαν να γεννήθηκε για τραγουδιστής. I gave it to someone special. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και χρόνια σας πολλά. Η επικράτηση νοτιοδυτικών ανέμων, η υποχώρηση της παγωνιάς και κάποιες τοπικές βροχές, κυρίως στη Δυτική Ελλάδα και το Ανατολικό Αιγαίο, θα είναι τα κύρια χαρακτηριστικά του καιρού τις επόμενες ημέρες. Πιο σημαντική θα είναι η μεταβολή που θα παρουσιάσει ο καιρός προς το τέλος της εβδομάδας. Πιο αναλυτικά λοιπόν, αύριο Τετάρτη προβλέπεται σχετικά ζεστός καιρός με αραιές νεφώσεις και πρωινές τοπικές ομίχλες στα ηπειρωτικά. Βαθμία οι νεφώσεις θα πυκνώσουν στη Δυτική Ελλάδα και δεν αποκλείεται να εκδηλωθούν ασθενείς βροχές κυρίως στα βορειοδυτικά. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-νοτιοδυτική 3 με 5 και τοπικά στα πελάγη 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία το μεσημέρι δεν θα ξεπεράσει στη Βόρεια Ελλάδα τους 15 βαθμούς. Στην υπόλοιπη χώρα θα φτάσει κατά τόπους και τους 19 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική προβλέπεται σχετικά ζεστός καιρός με αραιές νεφώσεις. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-νοτιοδυτική 3 με 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 7 έως 18 βαθμούς Κελσίου. Στην περιοχή της Θεσσαλονίκης προβλέπονται αραιές νεφώσεις. Οι άνεμοι θα πνέουν ασθενείς. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 3 έως 12 βαθμούς Κελσίου. Το διήμερο Πέμπτη και Παρασκευή στη Δυτική Ελλάδα και το Ανατολικό Αιγαίο προβλέπονται νεφώσεις με τοπικές βροχές και λίγες καταιγίδες. Χιονοπτώσεις θα σημειωθούν στα ορεινά της βορειοδυτικής χώρας. Στα υπόλοιπα προβλέπονται τοπικές νεφώσεις με σποραδικές βροχές, κυρίως στις Κυκλάδες και τη Δυτική Κρήτη. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-νοτιοδυτική 4 με 6 μποφόρ, στρεφόμενοι την Παρασκευή στα δυτικά και βόρεια σε δυτικούς βορειοδυτικούς με την ίδια ένταση. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή πτώση, κυρίως την Παρασκευή, στα δυτικά, κεντρικά και βόρεια. Τέλος, το Σαββατοκύριακο προβλέπεται μεταβολή του καιρού με τοπικές βροχές, κυρίως στην κεντρική και την νότια Ελλάδα. Καταιγίδες θα εκδηλωθούν στις νότιες, θαλάσσιες και παραθαλάσσιες περιοχές και χιονοπτώσεις στα ορεινά, κυρίως της κεντρικής χώρας. Οι άνεμοι θα πνέουν ανατολική-βορειοανατολική, οι οποίοι θα φτάνουν τοπικά στο Βόρειο Αιγαίο τα 8 μποφόρ, και στις νότιες περιοχές, δυτική-νοτιοδυτική, η οποία βαθμία την Κυριακή, θα γίνουν βόρειο-βορειοδυτική 4 με 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει πτώση. Καλό σας βράδυ, χρόνια πολλά σε όλους. Και στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Να έχετε ένα καλό βράδυ, χρόνια σας πολλά.